φεύγω και πάω να συναντήσω το κορίτσι μας. Μαριέλα μου, έλα στην παρέα μας. Λοιπόν, η Μαριέλα μας, η οποία την προλογίσαμε από την αρχή ότι θα την υποδεχόμασταν εδώ κοντά μας σήμερα. Πάμε να καθίσουμε εδώ να τα πούμε. Λοιπόν, η Μαριέλα Χρήστου, η οποία έλεγα και προηγουμένως, Μαριέλα μου, ότι και μέσα από την εκπομπή μας, αλλά και πριν και μέσα και από τη δική σου επιχείρηση, ο κόσμος έχει αγκαλιάσει πάρα πολύ όλα αυτά τα χρόνια. Είναι αλήθεια. Κάποια στιγμή, λοιπόν, έτσι έκανες μια αποκάλυψη. Αλλά θέλω να μας τα πεις εσύ αυτά. Πώς είσαι, τι κάνεις, πώς ήταν γενικότερα το τελευταίο μεγάλο διάστημα για σένα? Λοιπόν, καταρχήν θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για όλο το συγκινητικό ενδιαφέρον που έδειξες. Όχι, αλήμα, για όνομα του Θεού. Κατά τη διάρκεια της, αυτής της δοκιμασίας μου, τέλος πάντων, που ήταν αρκετά δύσκολη. Νομίζω ότι έχω... ξέρει ο κόσμος. Αποκάλυψα όταν τελείωσε στην τέταρτη μου χημοθεραπεία αυτό που βίωνα τόσο. Έχω και track day. Ναι, ναι, το καταλαβαίνω. Και συνήθισα να είμαι σε εκείνη την κουζίνα και τώρα από το θέατρο και τώρα κάτι μέσα αυτή τη θέση. Αν θέλεις να πάμε να τα πούμε στην κουζίνα, μπορούμε να μεταφέρουμε. Ναι, το έχω πιο καλά εκεί. Λοιπόν, όλα ξεκίνησαν πέρσι το καλοκαίρι. Συγκεκριμένα μέσα του Σεπτέμβρη, όταν εγώ καθόμουν στον καναπέ σε μια πάρα πολύ ήρεμη μέρα, η ώρα της μέρας. Από τις λίγες φορές, γιατί ήθελα να σου πω πριν ότι μέχρι εκείνη τη στιγμή η ζωή σου ήταν μια καθημερινότητα τρελή, να τρέχεις από εδώ, να τρέχεις από εκεί, να προσπαθείς να τα προλάβεις όλα. Είναι αλήθεια και αυτό το στρες με έφερε σε αυτό το σημείο. Πιστεύω. Ήταν πάρα πολύ ξαφνικό. Το αντιλήφθηκα αμέσως. Πώς έγινε, πώς το κατάλαβες, είπες ήταν μια χαλαρή μέρα. Ήταν μια χαλαρή μέρα, καθόμουν το βράδυ, έβλεπα τηλεόραση μετά από όλη την κουραστική μέρα που μόλις περιέγραψες. Και απλά σε κάποια φάση έτσι ταρακουνήθηκα λίγο, γιατί ήθελα να αλλάξω θέση στον καναπέ και το ένιωσα. Κάτι με ενόχλησε. Και λέω και εγώ εντάξει, πρέπει να πάω να κοιτάξω να δω τι είναι, γιατί ήταν αρκετά μεγάλο αυτό που ένιωσα. Πήγα. Πήγες άμεσα. Άμεσα πήγα, ναι. Και αυτό να το τονίσουμε, γιατί είναι το πιο σημαντικό, να μην θεωρούμε τίποτα δεδομένο σε αυτό που συμβαίνει καθημερινά. Το παραμικρό μπορεί να σημαίνει και κάτι. Και είναι πολύ σημαντικό. Και η πρόληψη όλου του κόσμου, είτε αυτή είναι γυναίκα, είτε αυτός είναι άντρας. Πήγα αμέσως. Ήθελα να γίνει παρακέντηση. Να ευχαριστήσω την Ξενιά την Κωνσταντινίδου, την αχτινολόγο μου, που ήταν η μόνη που το αντιλήφθηκε ότι ήταν κάτι κακό. Περίμενε, είχες πάει και αλλού και σου έλεγαν ότι δεν είναι κάτι σε καθησύχαση. Μου είπαν ότι να κάνουμε παρακέντηση. Στο να κάνεις παρακέντηση χάνεις χρόνο. Και μέχρι να βγει η βιοψία και μέχρι να αντιληφθείς και μέχρι να κάνεις εγχείρηση δεν μπορούσε να περάσει και 3-4 εβδομάδες. Και η αχτινολόγος μου δεν είχε δώσει την άδειά της για να γίνει παρακέντηση. Είπε, εγώ θέλω σε 24 ώρες αυτό που βλέπω να φύγει από πάνω της και μετά να γίνει βιοψία. Διότι ό,τι και να είναι, δεν πρέπει να είναι πάνω της αυτό. Δυσανασχετήσαν οι γιατροί, γιατί θεωρήσαν ότι δεν είναι κάτι. Και νομίζω είναι όλο αυτό που έχεις περιγράψει, ότι είμαι τόσο χαρούμενος άνθρωπος και έχω τόση ζωντάνια, που αποκλείται η Μαριέλα να έχει κάτι. Κάπως έτσι... Το έκλαβαν και οι γιατροί μου. Δυστυχώς όμως η βιοψία βγήκε, μας διέψευσε όλους. Και όταν λέω όλους, όλους. Και εσύ, και σένα. Και εμένα. Και τους γονείς μου και τους φίλους μου. Και όλο τον κόσμο τέλος πάντων που ήταν τριγύρω μου. Και έκανα άμεσα την εγχείρηση. Μέσα σε 48 ώρες υποβλήθηκα την εγχείρηση όπως είχα πει. Και μέσα σε 6 μέρες μετά τη βιοψία, έπρεπε να ξεκινήσω χημοθεραπείες. Και συγκεκριμένα, για να καταλάβεις πόσο σοκ είχε πάθει και ο χειρουργός μου, πήγα την Δευτέρα 8 του Οκτώβρη, αν δεν κάνω λάθος ήταν 8, και με έδιωξε. Και όχι, εγώ εντάξει, θα έχει δουλειά, μπήκε χειρουργείο, δεν μπορούσε να μου το πει. Και πήγα ξανά την επόμενη μέρα. Και μπήκα μέσα και δεν με έβλεπε στα μάτια και του λέω, πες μου, θα το αντέξω, το κατάλαβα. Πού είναι? Και μου λέει στο αίμα, οκ, θα πεθάνω?
Και ήταν μου η πρώτη λέει... ερώτηση που του έκανε. Τι? Ήταν η πρώτη ερώτηση. Ήταν η πρώτη ερώτηση που του έκανα. Θα πεθάνω. Και μου λέει. Όχι. Εξαρτάται από σένα και δεν θα πεθάνει. Είναι θανατηφόρο όμω. Είναι θανατηφόρο. Οκ, τι κάνω. Πρέπει να πάει στου αιματολόγου και να σου πούνε εκείνοι που είναι ειδικοί. Πώς προχωράς. Δεν ήξερα τι είχα. Δεν κατάλαβα τι είχα. Πήγες μόνη σου εκείνη τη μέρα. Πήρα τηλέφωνο τους γονείς μου μαζί με τον γιατρό μου. Τους το είπαμε. Ήταν σαν ανοιχτή ακρόαση. Απλά μόλις τους το είπαμε ένιωσα μια σιωπή τεράστια. Και λέω της μάμας, μάμα να βρεθούμε στο αιματολογικό. Γιατί είχα αποφασίσει εκείνη τη στιγμή που θα πήγαινα. Ήταν ή στο Ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου ή στο Αιματολογικό. Και του λέω του γιατρού μου, πες μου τι να κάνω. Και μου λέει, Μαρίλα μου, εσύ δεν κάνεις για το Ογκολογικό. Πήγαινε στο Αιματολογικό. Και τι εννοούσε, χωρίς να παρεξηγούμε, γιατί έχει κόσμο που βρίσκεται εκεί. Ναι, σίγουρα. Εμένα δεν μου ταιριάζε σαν άνθρωπο. Εμένα μου αρέσει η βαβούρα, μου αρέσει να βλέπω κόσμο, γιατί έτσι νιώθω ότι είμαι καλά. Ναι. Και γι' αυτό επέλεξα εκείνη τη στιγμή το αιματολογικό. Βγαίνοντας από εκεί, έπρεπε να αντιμετωπίσω τη δεύτερη μου οικογένεια, που είναι η φίλη μου. Και πήρα τηλέφωνο. Ανακοίνωσα. Ήξερε κάποιος ότι έκανες αυτά που μας είπες προηγουμένως. Φυσικά. Ήξεραν. Ξέραν κάθε βήμα μου, αλλά κανείς δεν πίστεψε ότι ήταν κάτι κακό. Ίσα-ίσα που με βγάζανε τρελή που τους έλεγα, λες να είναι κάτι κακό. Γιατί νομίζω σε κάποια φάση και μετά άρχισα και το ένιωθα. Δηλαδή, θυμάμαι ακόμα το πρόσωπο της ακτινολόγου μου. Ναι. Ανακοίνωσα. Και εκεί ήταν τεράστια σιωπή. Και κατευθύνθηκα προς το αιματολογικό. Και μέσα σε 5 λεπτά... έμαθα ότι το πολύ σε ένα μήνα θα έχω πλήρης πτώσης μαλλιών, ότι σε 5 μέρες ξεκινάω χημοθεραπεία, 13 Οκτωβρίου συγκεκριμένα ήταν η πρώτη μου χημοθεραπεία και ήθελα να πάω 12. Και εκεί είναι, έρχεται και η δύναμη της μητέρας. Θέλω να σε ρωτήσω για το μωρό. Της μάνας που... Μου έλεγε όλα αυτά και του λέω, γίνεται να έρθω Τετάρτη γιατί είναι η μέρα που το έχει ο πατέρας του. Και ο γιατρός με κοιτάζει κάπως, μα δεν μου λέει τώρα. Μόλις σου είπα ότι ξεκινάς σε 4 μέρες και είσαι ένα έννοια σου, γιατρέ, επειδή φαντάζομαι ότι θα είναι η ίδια ημέρα. Οπότε αν γίνεται να το κάνουμε Τετάρτη για να μην καταλάβει το παιδί. Είχα και τη μάνα μου δίπλα που τα άκουγε όλα αυτά. Μετά ακολουθούσαν κάποιες εξετάσεις για το μυελόν των οστών, που ήταν ο πόνος, έχω ακούσει ότι είναι ανυπόφορος, το βίωσα και σου λέω ότι δεν μπορείς να το κοντρολάρεις. Είχα πάθει το πρώτο μου σοκ και βγαίνοντας, επειδή είδα την μητέρα μου την βάλανε σαν απειρικό γιατί έπαθε κρίση πανικού, λέω και εγώ εντάξει. Σταμάτα, γιατί πρέπει να το σηκώσεις αυτούς τους ανθρώπους. Έχεις ένα παιδί, πρέπει να σταθείς τα πόδια σου και ο αγώνας είναι άνισος. Γιατί ένα νικητή θα έχουμε και αυτή είναι η Μαριέλα. Το είπα από την πρώτη στιγμή. Να σου πω ότι σε αυτό το σημείο ότι σίγουρα παίζει ρόλο η ιατρική παρέμβαση, γιατί εννοώ ότι καλή φροντίδα. Η φαρμακευτική αγωγή που τη χάνει ο κάθε ασθενής είναι πολύ σημαντική και από ό,τι είδα, έχει κάνει τεράστια άλματα η ιατρική σε αυτόν τον τομέα που ονομάζεται καρκίνος και συγχαρητήρια πραγματικά, γιατί παίζει μεγάλο ρόλο. Αλλά νομίζω το πιο σημαντικό είναι η πίστη που... Θυμάμαι που μιλούσαμε στο τηλέφωνο και το πώς σε άκουσα την πρώτη φορά που σε πήρα τηλέφωνο. Ήταν η Μαριέλα του τύπου, ναι, να σου στείλω τη συνταγή, είναι αυτά και λοιπά, τα υλικά.
με αυτήν την ενέργεια, με αυτήν τη δύναμη, δεν άκουσα σε καμία στιγμή άλλον άνθρωπο στην άλλη μεριά και στην άλλη άκρη του τηλεφώνου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν σε αφήνει να λυγίσεις. Και εγώ δεν λύγησα ούτε στιγμή. Γιατί τα πιο σημαντικά όπλα σε αυτήν την ασθένεια είναι η γενναιότητα και η πίστη. Και τα είχα και τα δύο. Γι' αυτό ήξερα ότι δεν θα νικήσει ο καρκίνος. Και να με συγχωρέσει ο κόσμος που θα το πω αυτό, γιατί δεν ξέρω πώς θα ακουστεί, αλλά είδα την ασθένεια στα μάτια. Και ήμουν έτοιμη να την τσακίσω πραγματικά. Ναι. Και αυτό έλεγα στα παιδιά. Σηκωστείτε, δεν θα γίνει τίποτα. Εμένα άλλες ήταν οι δυσκολίες σε αυτή την πορεία. Εν τω μεταξύ, να σου πω ότι μόλις το ανακοίνωσα, μου έστελνε κόσμος που ήταν μέσα στα νοσοκομεία, δύναμη και ακόμα δεν είχα τελειώσει. Ναι. Αλλά μπορούσα να το κάνω γιατί το βίωνα και ήξερα τι ήθελαν. Ναι. Και θέλεις τα όπλα που σου είπα, αλλά χρειάζεσαι και πάρα πολύ αγάπη. Και εγώ είχα τους καλύτερους ψυχολόγους δίπλα μου. Τους φίλους σου, την οικογένεια. Φίλους μου. Η οικογένεια δεν θα την πω, γιατί είναι δεδομένη και οι συγγενείς μου. Δεν έχω πολλούς συγγενείς. Και τους βάζω όλους μαζί. Δηλαδή τα ξαδέρφια μου, η θεία μου, ο θείος μου, όλους μαζί τους βάζω. Αλλά οι φίλοι μου ήταν αυτό που λες. Κάνατε τα έκανα την καλύτερη σας επιλογή. Ναι, δεν φύγανε λεπτό. Και αν με ρωτάς ποιο ήταν το πιο δύσκολο, ήταν η απόφαση αν θα το πω στο γιο μου, που εκεί έπρεπε να σκεφτείς πώς είναι το παιδί σου. Και αποφάσισα να μην το πω. Και είχα σύμμαχους. Και αυτό ήταν πολύ σπουδαίο, να σε υποστηρίζω στην κάθε σου απόφαση. Δεν του το είπα. Αν με ρωτάς αν το κατάλαβε, το κατάλαβε. Δεν του μίλησες ποτέ? Ποτέ. Τώρα που είσαι στον αέρα? Είναι στο ποδόσφαιρο. Μόλις τον έχω πάρει. Όχι, δεν του το έχω πει. Αν με ρωτάς αν θα του μιλήσω, σίγουρα. Πιστεύω ότι το έχει καταλάβει. 6 μήνες ήμουνα με το σκουφάκι και κοιμόνουνα με το σκουφάκι, γιατί χάσα πάρα πολύ νωρίς τα μαλλιά μου. Και αυτό θέλω να πω κάτι, γιατί έχει πάρα πολλές γυναίκες που πιστεύουν ότι με το να μην χάσουν τα μαλλιά τους έχουν νικήσει. Και ανήκα κι εγώ σε αυτή την κατηγορία. Τους έλεγα, θα το δούμε. Με παίρναν τηλέφωνο, Μαρίλα μου, πάμε να δούμε για περούκα. Τους έλεγα, κάτσε να δούμε, έχει ο Θεός. Την τελευταίο λόγο τον έχει ο Θεός. Γιατί πίστευα, επειδή είμαι τόσο δυνατή και τόσο χαρούμενη, δεν θα πέσουν. Τελικά, όσο πιο δυνατή και πιο χαρούμενη είσαι και πιστεύεις ότι θα την νικήσεις, τόσο πιο γρήγορα και εύκολα χάνεις τα μαλλιά σου, γιατί είναι εκεί που λειτουργάει η χημοθεραπεία. Είναι η απάντηση στο ότι κάτι κάνουμε σωστά. Ναι. Γιατί πήγε να με πάρει από κάτω και δεν το επέτρεψα και ενημερώθηκα σωστά και τότε ένιωσα και εγώ καλά με αυτό το θέμα. Δεν σου έκανε καμία ερώτηση το μωρό? Ναι, για τα μαλλιά μου. Για το σκουφάκι εκεί. Του είπα ότι τα έδωσα για να σώσω κάποια κοριτσάκια και επειδή το είχα κάνει στο παρελθόν πάρα πολύ παλιά και του το είχα αναφέρει. Απλώς το είχα κόψει μέχρι εδώ. Ναι. Του είπα ότι ο λόγος που τα κόψαμε τόσο κοντά είναι γιατί ήταν 2 τα κοριτσάκια. Με ρώτησε κατά τη διάρκεια, «Μαμά, σε βλέπω λίγο διαφορετική, δεν πάμε μολ, δεν πάμε το ένα, δεν πάμε το άλλο». Γιατί απέφευγα τους κλειστούς χώρους, είχα κλειστεί σπίτι μου. Ναι. Το περάσαμε. Στη φάση που ένιωσα ότι χάνονται οι ισορροπίες, τον πήρα 3 μέρες και πήγα σε μια από τις πολύ καλές μου φίλες στο εξωτερικό. Ο γιατρός βέβαια με έβγαλε τρελή, του είπα δεν υπάρχει περίπτωση, θα πάω. Για να νιώσει το παιδί ότι η μαμά του είναι καλά. Πήγαμε και τελικά το ταξίδι δεν ήταν για μετά, για το παιδί. Δηλαδή πήγαμε 3 μέρες και νιώσα ότι η μάνα μου είναι καλά, είναι εδώ. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να κοιμάσαι με σκουφάκι, να κοιμάσαι με μπουρούκες για να μην σε δει το παιδί σου.
Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι στο ταξίδι και εκεί ήταν η απάντηση μου ότι το ξέρει, κάτι έχει καταλάβει ο Λεύκος, είναι όταν ξύπνησα ήταν ήδη ξύπνιος και με κοίταζε και μου έκανε κάτω το σκουφάκι και μου έκανε τα... Ναι. Πόσο χρόνο είναι η Μαριέλα μου? 9,5. Είναι μεγάλος. Η άλλη μεγάλος δυσκολία... και όριμος. Ναι, μπορείς να καταλάβεις. Ναι. Η άλλη δυσκολία? Ναι, η άλλη δυσκολία είναι αυτή που βίωσα στο πώς έπρεπε να αλλάξουν οι ρόλοι. Γιατί ο κάθε άνθρωπος έχει το ρόλο του. Είτε σαν σύζυγος, είτε σαν φίλος, είτε σαν συνάδελφος. Εμένα ο ρόλος μου σαν φίλη ήταν πάντα να φροντίζω. Από την ημέρα που με ξέρει. Μην καθαρίσεις, θα καθαρίσει η Μαριέλα. Μην μαγειρέψεις, θα μαγειρέψει η Μαριέλα. Μην ανησυχείς, θα φάμε. Αυτό. Και απλά ξαφνικά πρέπει να κάτσεις και να μην κάνεις τίποτα. Και να πρέπει να σε υπηρετούν και να ξέρεις ότι βασανίζονται και να ξέρεις ότι προσποιούνται. Παίζουν ένα θέατρο και πάνε σπίτι και κλαίνε. Γιατί αν νομίζω ότι δεν το ξέρω, το ξέρω. Μ' ακούνε όλοι τώρα εντωμεταξύ. Και του στείλω την αγάπη μου. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο, ότι έπρεπε να παίξω. Ότι, ναι, να κάνεις και εσύ ότι δεν καταλαβαίνεις. Ότι δεν καταλαβαίνω. Και να αντιστραφούν οι ρόλοι, όπως ναι, είπες. Ναι, να με φροντίσουν, να με πάρουν, να μου αγοράσουν τις περούκες μου. Δεν αγόρασα περούκα. Και είναι εκεί μπορώ που καταλήγω... Μπορώ να φανταστώ τους φίλους σου ότι θα σου έφεραν και έξαλλα πράγματα. Φυσικά. Είναι. Τους ξέρεις. Γελούσαμε, καταρχήν τις φορήσανε όλες τις περούκες. Είχα το θάρρος να το διακομωδήσω. Γιατί έτσι έπρεπε, ναι. Μόνο έτσι το παλεύα. Ναι. Απλώς να σου πω κάτι, αν θυμάσαι που σου είχα πει στο τηλέφωνο, ότι είναι μεγάλη ευλογία ο καρκίνος τελικά. Θυμάμαι. Θυμάμαι και που ήμουνα εκείνο το βράδυ που μου το είπες. Σου λέω, μου χτύπησε την πόρτα ο Χριστός. Και απλά πρέπει να το ανοίξω και να του πω μπες μέσα. Για πάρα πολλούς λόγους που έχω ήδη αναφέρει, το πιο σημαντικό είναι ότι έχεις την επιλογή, συγγνώμη, έχεις την ευκαιρία να παλέψεις για τη ζωή σου όταν έχεις αυτή την ασθένεια. Δεν φοβάσαι, μάλλον φοβάσαι, αλλά δεν έχεις τον ίδιο φόβο με το να δεις το αυτοκίνητο απέναντι με ηλικιώδη ταχύτητα, γιατί ξέρεις ότι θα πεθάνεις σε 2 λεπτά. Δεν έχεις την ευκαιρία. Εγώ είχα την ευκαιρία. Τι άλλαξες στη ζωή σου? Τον τρόπο δουλειάς μου. Προσαρμόστηκα καταρχήν στα καινούργια δεδομένα και της πανδημίας, οπότε ήρθε και έδεσε, ας το πούμε. Αλλά άλλαξα στον τρόπο σκέψης. Δεν φοβάμαι τίποτα. Τίποτα δεν φοβάμαι. Είμαι σίγουρη για τους ανθρώπους που έχω στη ζωή μου, οπότε δεν δικαιούμαι να αμφισβητήσω. Δεν δικαιούμαι να φοβηθώ. Είμαι έτοιμη να σταθώ δίπλα από τον οποιοδήποτε. Αλήθεια στο λέω. Το βλέπω, το ξέρω. Δεν φοβάμαι καθόλου για τη δουλειά μου, γιατί ξέρω τι μπορούν να κάνουν αυτά τα χέρια. Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μόνο αυτά τα χέρια δουλεύουν για τον Boutique Patisserie. Και είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτό που σου λέω. Γιατί επέστρεψα σε αυτό που ξεκίνησα, όπως με γνώρισες. Στο σπιτίσιο, σε αυτό που γίνεται της μέρας, σε αυτά που μπορώ να κάνω και να διαχειριστώ εγώ. Αυτές τις τούρτες μπορώ να αναλάβω, αυτές με εκφράζουν, αυτά θα κάνω. Και έχω τον υπόλοιπο χρόνο για το παιδί μου, που έχει 9,5 χρόνια που μιλούμε, δεν ξύπνησα ποτέ Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά μαζί του. Και Πάσχα. Και αν δεν γινόταν αυτό που μου έγινε, θα γινόταν 18 και ακόμα δεν θα ξύπναγα μαζί του. Αυτά άλλαξα. Τα σημαντικά τα έβαλα μπροστά, όχι μόνο στη σκέψη και στην πράξη. Και στην πράξη. Ναι. Άρα με την επιχείρησή σου τώρα, Μαριέλα μου, τι γίνεται? Γιατί είχες ένα μαγαζί στο κέντρο της πόλης, άρα τώρα πια επέστρεψες όπως ξεκίνησες, όπως μας είπες. Ακριβώς. Επέστρεψα όπως ξεκίνησα. Έχω το εργαστήρι μου, εξυπηρετώ τους συνεργάτες μου που εξυπηρετούσα και πριν και τους ευχαριστώ που δεν
Ήταν εκεί σταθερή. Ήταν εκεί σταθερή και είναι ακόμη. Και τα εστιατόρια που είχα πριν 4 χρόνια ακόμα τα εξυπηρετώ. Τους πελάτες μου, τα events, γενέθλια, γάμους, βαφτίσεις, που μπορώ να ανταπεξέλθω. Ναι. Δεν λες θα φορτωθώ τώρα. Όχι, και θα βγει φορτώ. Ψυχή μου να τα κάνω και... Αυτό. Δεν το κάνω αυτό. Και επίσης είναι εκεί που ανεβαίνει και η ποιότητα πάλι. Γιατί είναι πολύ διαφορετικό να φτιάχνεις 20 γλυκά από το να φτιάχνεις 200. Ναι, σίγουρα. Και να σου πω ότι τα Χριστούγεννα που περάσανε και ήταν ένας λόγος που ήθελα να βγει μετά, ήταν ότι δεν ήθελα να εκμεταλλευτώ κανένα. Από την άποψη να έρθουν στη κατάλαβα. Μαριέλα απολύπηση. Ναι, κατάλαβα τι λες. Δεν ήθελα. Ήθελα να γίνει σωστά, να μην δίσουμε δικαιώματα. Νομίζω το πετύχαμε όλοι πάρα πολύ καλά. Καλά, είσαι ειλικρινά απίστευτη. Μιλήσαμε αρκετές φορές μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Κάποια στιγμή την ρώτησα τη Μαριέλα, είσαι έτοιμη, νιώθεις ότι θέλεις να μιλήσεις, νιώθεις ότι θέλεις να το μοιραστείς. Μου λέει, θέλω να περιμένω να τελειώσει και αυτό που λες εσύ με τα Χριστούγεννα, αλλά περίμενες να τελειώσει και η τελευταία θεραπεία. Ήθελες έτσι να... Και ήθελα να έρθω με το μαλλί μου, να σου πω την αλήθεια. Γιατί είμαι καλά. Ναι. Δεν ήθελα να έρθω κάποια άλλη. Ναι. Ταυτή είμαι. Δεν ξέρω, θα το μεγαλώσω, μπορεί να το αφήσω. Εσύ θα κάνεις ό,τι θέλεις, μαλλιά είναι, θα τα κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά ήθελα να έρθω για να... Πραγματικά να στείλω όλη μου τη θετική ενέργεια σε άτομα τα οποία πιστεύω ότι δεν θα τα καταφέρουν. Δεν θα τα καταφέρουν μόνο γιατί λένε ότι δεν θα τα καταφέρουν. Θα τα καταφέρουν αν πιστεύουν ότι θα τα καταφέρουν. Ναι. Πρέπει να αντιδράσω. Πρέπει να παλέψω και πρέπει να το τσακίσω. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που κάνεις ειλικρινά. Το γεγονός ότι το αντιμετώπισες από την πρώτη στιγμή με όλη αυτή τη δύναμη, τη θετικότητα και τύπου εγώ θα σε διαλύσω. Και εγώ θα σου πω τι θα γίνει εδώ. Και συνέχιζες κανονικά τις συνάξεις σου, τα πάρτι σου με τους φίλους σου κλπ. Είναι όλο αυτό το οποίο... Πάντα στο σπίτι μου και πάντα έρχονταν με τεστ. Ναι, ναι. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Είμαι σίγουρη για αυτά τα... Δεν θα έβγαινε δεν θα έβγαινε σωστά ούτε η δουλειά του μαγαζιού, εάν δεν τους είχα. Απλά σε κάποια φάση να σου πω ότι μπήκα σπίτι και ήταν εργοστάσιο. Και έκαναν όλοι τούρτες. Έκανα εγώ την παραγωγή, αλλά ναι. Δεν ξέρω πώς. Απλά ήμουν με το σταυρό στο χέρι και έλεγα «Σε παρακαλώ, Θεέ μου, σε παρακαλώ, βοήθαμε να τα βγάλω». Ναι. Είχαμε ξεσπόρες παραδόσεις σε τράπεζες, σε σταθμούς. Ναι. Δεν ήθελα κανένας να ανησυχήσει. Και έβλεπα, ένας έκανε κοτιά, οι άλλοι έκανε κορδέλες. Φίλες που έχω 30 χρόνια ναι. Τώρα, έτσι, και 35 και από την ημέρα που γεννήθηκα. Και ήταν συγκλονιστικό και είναι τεράστια ευλογία. Έφτασα στο σημείο του που ευχαριστώ που μου έδωσε αυτή την ασθένεια για να δω πόση αγάπη έχω σε αυτό το σπίτι. Τι να σου πω, ρε Μαρίλα μου, ειλικρινά. Και αυτή είναι αλήθεια. Είναι ακόμη και ο τρόπος που μιλάς, ακόμη και ο τρόπος που μοιράστηκες όλα όσα μοιράστηκες μαζί μας σήμερα, δείχνει αυτή τη δύναμη. Δηλαδή, με το να σε βλέπει κάποιος, καταλαβαίνει ότι πραγματικά τα εννοείς, πραγματικά έτσι τα νιώθεις. Και είναι και ο τρόπος που μας τα έχεις μεταδώσει και σε όλους εμάς εδώ. Και φυσικά και στον κόσμο. Είναι αλήθεια. Και οποιοδήποτε θέλει την οποιαδήποτε συμβουλή, το πώς το βίωσα ή τι γιατρούσα παρακολούθησα, είμαι εδώ. Τα social media μου είναι ανοιχτά. Δεσμεύομαι επίσης σε δική μου πατέντα που θα κάνω από το Σεπτέμβρη για να βοηθήσω αυτά τα άτομα. Σε δύο πράγματα θα δεσμευτώ. Και το ένα είναι σε γλυκά τα οποία θα είναι υποθερμιδικά και χωρίς ζάχαρη, πολύ για να μπορούν να τρώνε αυτοί οι άνθρωποι. Και το δεύτερο που δεσμεύομαι είναι στο τι διατροφή πρέπει να ακολουθήσει ο άνθρωπος που βιώνει αυτή την ασθένεια, γιατί να είσαι σίγουρη, ήταν ένας λόγος που απαλλάχτηκα νωρίς. Από την πρώτη μέρα που διαγνώστηκα μέχρι την τελευταία και ακόμα συνεχίζω να... Όχι σε όλα, αλλά προσπαθώ. Η διατροφή μου άλλαξε 100%, τα φαγητά που έτρωγα ήταν άλλα. Πήγαινα στα νοσοκομεία και τους έλεγα κιόλας, τι τρώμε εδώ, ενώ τι μου λέτε. Και μου λέει, Μαρέλα, εσύ τέλειωσε και έλα που θα μπορείς. Ναι. Ευτυχώς έχω την πολυτέλεια να το κάνω. Ήρθα και σε επαφή με δύο άτομα που με φέραν σε επαφή με το νοσοκομείο για να μπω να γράψω
κάποιες συνταγές. Μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Γιατί πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ, όχι μόνο στο να απαλλαχτείς, αλλά και στον τρόπο που νιώθεις. Γιατί δεν είναι τυχαίο, Χριστιανά μου, που σε όλη τη διάρκεια εγώ δεν έκανα ούτε και ένα εμετό, ούτε λιποθύμησα, ούτε τίποτα αυτά που λένε ότι θα πάθεις. Ίσα-ίσα μου λέγανε ότι θα σταματήσω, δεν θα μπορώ να γυμνάζομαι και συνέχισα κανονικά. Κανονικά. Μπράβο, ρε Μαρέλα μου, μπράβο, ειλικρινά. Σε χαιρόμαστε όλοι πάρα πολύ και σε χαρήκαμε όλοι πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ κοντά μας. Θέλω να σου ευχηθώ να περάσεις ένα υπέροχο καλοκαίρι. Ευχαριστώ. Να απολαύσεις το γιόκα σου, να απολαύσεις τους φίλους σου έτσι ωραίες στιγμές. Ευχαριστώ. Και πάντα με αυτόν τον υπέροχο χαμόγελο. Να σε καλά και πάντα εσείς. Με αυτό. Εύχομαι τα καλύτερα. Και σε σένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ειλικρινά.